Ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο στο κανάλι μου, είμαι η Λουδάμα και ξέχασα να κάνω intro για αυτό το βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε μία από τις μέρες μας, το πώς περνάμε με την παρέα μου σε μία χαλαρή, θα έλεγα, περίπου βόλτα. Οπότε τα λέμε στο πάρκο. Στο Ηλιθιότητες με τον Παναγιώτη και τον Γιώργο. Σήμερα. Ναι. Όλος οδηγάει. Φύγει κάτω. Και θα πάω και πολύ μέσα τώρα, έτσι. Πάνε καλά. Όχι, not on my watch. Νομίζεις θα πέσεις beside that. Σε κάμερα. What's good, ladies? Ο πρώτος δεν χωράει καν μέσα. Αυτό το σημείο κρατήστε το που πήγε να πέσει ο Γιώργος, γιατί σύντομα θα δείτε μία επική βούτα. Τελειώσαμε μαλακίες. Με αυτό που κουβαλάς. Αυτός είναι ελαφρύς. Να μπω εγώ το πούπουλο. Να μπει το πούπουλο. Μαλάκα θα φύγω κάτω, άστο. Όπα, για μισό, ξαναπάρ' το λίγο από την αρχή αυτό. Το πούπουλο, μαλάκα θα φύγω κάτω, άστο. Τι έγινε άραγε, για να σκεφτούμε. Θα φύγω κάτω. Όχι, αυτό δεν έριξα. Τον έριξα, συγγνώμη στο χαλά. Με κατά λάθος επειδή τώρα μάθαινα το control. Και ναι, ανέβηκα. Η αλήθεια είναι ότι πήγαινε πολύ καλά. Μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο όμως. Και πολύ το κάνεις. Αναστασία, εσύ έμεινε. Και επειδή πολύ θα μας κράξετε, το καρότσι έπεσε γιατί όταν το στρίβες είχε κάτι πολύ μικρά ροδάδια, όσοι το είδατε, και έπεφτες πάρα πολύ εύκολα. Ο Γιώργος έπεσε ήδη μια φορά, απλά δεν το είχαμε σε κλιπ. Εγώ έβγαλα λίγο πιο μετά. Οπότε έπεσε και ο Γιώργος. Αλλά πού να ξέραμε ότι θα πέφτα και θα χτύπαγα τόσο πολύ. Μετά τη βούτα που έφαγα, Γιώργο, κοιτάξτε εδώ θέα. Αυτό το τοπίο, όσες φορές και αν έρθω, είναι πραγματικά μαγευτικό. Πραγματικά είναι τόσο όμορφο, έχει τόσο κόσμο, τόσο να κάνεις και πραγματικά αράζεις απλά, απολαμβάνεις τη θέα με τους φίλους σου, κάνεις τις φλακίες σου και περνάει η μέρα τόσο απλά. Γενικά εδώ πέρα κάνουν πάρα πολλά αθλήματα και τέτοια, ποδήλατο, τρέξιμο, πικνίκ, διάφορα. Ο Πάνος από πίσω βλακίες. Μπορούν να κάνουν και βλακίες, η αλήθεια είναι εδώ, όπως κάνουμε εμείς. Ο Πάνος με τον Γιώργο 24/7, αλλά δεν πειράζει, καινούργιο και αυτό. Εγώ τι γίνεται, θα φάω αυτό σήμερα. Εδώ η γυναίκα, εντάξει, νομίζω το έχω πλέον ελεύθερη. Το έχουμε κάνει ελεύθερη, εντάξει, μια ζωή θα μείνεις. Πλέον ελεύθερη. Όχι, εντάξει, δεν το λέω, θα βρούμε κομμενάκι που θα πάει. Πού θα πάει, θα βρούμε. Θα βρούμε. Δεν θα ξαναπέσω πάλι σε μαλάκι. Πρέπει να γιορτάζεις. Αλλά θα κόψουμε! Εν τω μεταξύ, εμένα το γούρι μου είναι ακριβώς από πίσω μου. Μισό το. Γιώργο! Μπου! Αυτή έχει αγόρι, εγώ σήμερα αγόρισα. Αυτή της χώρισε σήμερα, εγώ έχω αγόρι. Όποιος θέλει κομμενάκι εδώ, τη γυναίκα, να στείλει στο Instagram. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Μην μας περάσετε για ηλίθιες. Δεν είμαστε ηλίθιες. Απλά είναι μια normal μέρα μας αυτή, των 4 μας, ως συνήθως που βγαίνουμε οι 4 μας. Γιατί αυτή είναι η παρέα μας. Εμείς κι άλλο ένα παιδί το οποίο δεν έρχεται πολύ μακριά, οπότε βγαίνουμε μόνο στην περιοχή μας. Of the day, δεν σας έχω δείξει. Μισό να βγάλουμε τη ζακέτα, γιατί αλλιώς. Πρώτη φορά που ντύθηκα απλά. Εγώ με το τακούνι. Εδώ που πάει με το τακούνι, εδώ μέσα δεν ξέρω. Τα outfits μας. We're besties. If you know, you know. Οκ, ξαναδένω τη ζακέτα γιατί δεν βολεύαμε έτσι. Αν και μ' αρέσει και έτσι, αλλά anyway. Κάνει κρύο ρε μαλάκα. Εντάξει, δροσούλα έχει Αλλά εγώ δεν ακόμα. κρυώνει γιατί αυτό είναι ζεστό. Βέβαια, έχω δείχνει. Πάμε χόντες, πάμε. Ναι, η άλλη έχει το δίχτυ. Το δίχτυ, λέω να. Στην μπλούζα δίχτυ και κρυώνει λίγο, αλλά εντάξει. We have this. I have a really bad idea. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό. Θα έχω βάλει να πεθάνω και δεύτερη φορά. Νομίζω σκοτώθηκα ήδη μια φορά. Δεν ρισκάρω τη ζωή μου να ξαναπεθάνω, αλλά θα το κάνω. Η Σία τι να πει που είναι με το τακούνι εδώ πέρα και θα φάει καμιά γλίστρα. Συγγνώμη, αν ανέβουμε, πώς θα κατέβουμε μετά. Σουλώντας. Ισχύει! Εγώ ειδικά το θέλω. Τι κάνω ρε μαλάκα. Καλά, εδώ είναι ανηφόρα, έτσι, τίποτα. Αν αυτό σας φαίνεται δύσκολο, τι να πω εγώ που ανέβαινε από μικρό. Σία το έχεις με το τέτοιο.
Γι' αυτό φοράμε αθλητικά σία. Θέλω απλά να ανέβω ψηλά, να βγάλω ένα πλάνο και θα ξανακατεύουμε. Μη βρούμε κανένα λύκο εδώ πέρα! Το έχω ικανό. Τόσα που κυκλοφορούν, κανένα φίλι θα πεταχτεί. Έλα βοήθα! Γιώργο, πήγαινε βοήθα την ανέβη ρε. Τι αδελφός είσαι? Κάτι που δεν είπα είναι ότι η Σία είναι δίδυμα με τον Γιώργο. Θεωρητικά επιτρέπεται να ανέβουμε. Δεν έχει κάποιο απογορευτικό ή ούτως άλλως έχουν κάνει και δρόμο. Αλλά είναι περίεργο γιατί σου σπάει την Παναγία να ανέβεις. Αλλά η θέα αξίζει. Δεν έχω πολύ καλή θέα από εδώ να σας δείξω, αλλά δείχνω, μου φαίνονται πολλά πράγματα από εδώ. Με εξερευνήσω όλο το παρκό, αυτό δεν το έχουμε εξερευνήσει και βλέπω κόσμο, οπότε καλά είμαστε, δεν είμαστε τα μόνα τρελά. Θα πάμε να εξερευνήσουμε και πιο πάνω τι παίζει. Βλέπω και πιο πολύ πράσινο εδώ πέρα, όχι ότι κάτω δεν έχει τις μογλίες, γίνεται. Αλλά εδώ είναι πιο ήσυχα, δεν ανεβαίνει πολλοί κόσμος. Εγώ έχω ανέβει και εγώ περιμένω εδώ πέρα τη Σία με το τακούνι και τους άλλους δύο. Άντε πάμε να εξερευνήσουμε να δούμε τι θα δούμε. Μόλις ανεβήκαμε απλά βλέπουμε αυτό. Το ηλιοβασίλεμα από πίσω, δεν φαίνεται και πολύ. Τέλειο. Λοιπόν, κάπου εδώ με τρολάρανε περίπου. Ο Γιώργος έκανε το λύκο και εγώ νόμιζα ότι... Περίμενε λίγο. Και εγώ νόμιζα ότι μου κάνουν κάποιο είδους φάρσα. Θα χαθούμε εδώ μέσα, Δεν πειράζει. Δεν έχετε χάσει τίποτα. Στον δρόμο πρέπει να χαθείς. Ισχύει. Και αν δεν χαθείς δεν βρίσκεις τον δρόμο. Αν δεν χαθείς το βρίσκεις πιο εύκολα, I think. Όχι. I think. Πόσες φορές έχω προσπαθήσει να χαθώ και ποτέ δεν χάνω. Ναι, δεν την ξαναπατάω, Γιώργο. Ο Γιώργος πριν είχε βάλει ένα ήχο στο κινητό του με λύκους και εγώ τους λύκους δεν τους θέλω. Ειδικά εδώ μέσα μπορεί και να βρεις, γιατί το πάρκο είναι τεράστιο. Αν και η αλήθεια είναι πως επειδή είναι φυσικά. Are you fucking kidding me? Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκε ο Πάνος. Βασιλιάς στο λιωτάκι! The Lion King, I'm coming! Η τρέλα μας είναι αυτή, μη σχολιάσετε. Απλά θα σας δείξω μια ρεαλιστική μέρα μας, ρε φίλε. If we are together, we do μαλακίες. California girls. Ανεβήκαμε! Πανεύκολα, έτσι. Πανεύκολο. Πού πας, ρε! Χοντρέ. Έχει ανεβάσει και το τέτοιο, ρε. Το παίζει μάγκας. Κατέβασε. Μόνο εσύ όντως το βλέπεις. Δεν είναι στην κάμερα όμως. Εδώ είναι το μάγκα. Φωτίζει τέλεια το μάγκα. Εδώ είναι φώτο, περίμενε. Ωραία, κατεβαίνουμε από την άλλη που είναι πιο safe. Έλα, χέρι. Το safe που το είδες, Χέρι και μαλάκα. πάμε. Σιγά σιγά. Κι εγώ άχρηστη είμαι. Αλλά νομίζω αν πέσουμε θα πέσουμε μαζί. Εντάξει, το έχω. Είναι τέλειο. Σας βλέπουμε! Παιδιά, πάμε να βγούμε από εδώ τώρα. Έχει κι άλλο να εξερευνήσουμε. Ναι, έχει Τι ώρα πολύ. είναι, ρε? Η ώρα είναι 7 και 11. Ωραία φαγητά. Τι ώρα είναι? Ώρα για φαγητό. Τι ώρα είναι? Ώρα για φαγητό. Τι θα φάμε? Μακαρόνια με κύμα. Άλλος έτρωγε. Εγώ σήμερα έχω μακαρόνια με κιμά. Εσύ τι έχεις Σούνα? Πώς το έλεγε? Τόστ με... Έχω ένα τρακτέρ. Τόστ με τυρί. Και λέει ο Νόνι, πώς το λένε αυτόν? Λέει... Φορτηγό. Εγώ έχω ένα τοστάκι με... drums. What? Λοιπόν, επειδή βραδιάζει και σε λίγο δεν θα με βλέπετε, θα με δείτε πάλι όταν θα κατέβουμε κάτω για να πάμε να πάρουμε λεωφορείο. Τόση ώρα βγάζαμε TikTok και μαλακίες, γι' αυτό πέρασε η ώρα. Αν θέλετε να τα τσεκάρετε, πηγαίνετε στο TikTok μου και στο Instagram να με ακολουθήσετε για να μην χάνετε ούτε τις δημοσιεύσεις, ούτε γενικά ό,τι ανεβάζω περί YouTube κλπ. Πιο πολύ πλέον ανεβάζω στο Instagram, αλλά θα τα βλέπετε πιο πολύ. Θα τα συζητήσουμε και μετά, τέλος πάντων, όταν θα είμαι μόνη μου. Όχι με αυτά τα χαζά. Anyway, ο Πάνος με κοιτάει με μισό μάτι. Κλείνω και τα λέμε μόλις είμαστε να πάρουμε το λεωφορείο ή όταν βρω φως γενικά.
βρήκαμε φως, απλά επειδή βγάλαμε κι άλλο βίντεο, δεν άνοιξα την κάμερα, τώρα θα βρούμε κι άλλο φως, απλά είναι κάτι κορίτσια μπροστά, οπότε... Α, όχι, εντάξει, συνεχίζω το βίντεο κανονικά. Τώρα θα έρθει το φως. Φως και πάλι φως. Τα αγόρια από πίσω, σε δίπλα μου, σχεδόν. Και απλά ξέρω εγώ περπατάμε και πάμε προς την έξοδο για να φύγουμε. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε μάλλον στο σπίτι κατευθείαν. Θα έρθουν και τα παιδιά. Θα παίξουμε ουνό. Ναι. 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 Γιατί όχι. Καραμπόλες όμως αυτή τη φορά. Μου κάνετε bullying. Θα μου κάνετε bullying. Bullying σε εσύ, μπρο, πάλι. Μου είχατε βάλει For another time. Μου είχατε βάλει 16 κάρτες. Μαλάκα, ναι, το θυμάστε. Ίσως που πρέπει να έχει ισχύα μετά από αυτή την παρτίδα μπροστά εμένα. Θα σε γάμισω τώρα. Μόλις γυρίσαμε στο σπίτι και τώρα θα κάτσουμε να παίξουμε ούνο. Και εγώ μόλις φύγουν τα παιδιά θα κάτσω να κάνω μπάνιο και να σας μιλήσω όπως σας υποσχέθηκα. Το βίντεο είναι αρκετά μεγάλο, δεν πειράζει. Θα έχουμε content γιατί δεν έχω κάνει τόσο καιρό. Αλλά anyway, τώρα θα κάτσουμε να παίξουμε. Το είπα. Το θα κάτσουμε. Τρεις κουάρτο. Δεύτερη φορά που το έχεις πάει μου. Anyway, θα παίξουμε ούνο τώρα, τρίτη φορά. Και θα σας δείξω απλά πώς παίζουμε και τα λοιπά. Και άμα χάσω, έχασα. Τα παιδιά τώρα φεύγουν, πείτε γεια. Γεια. Και θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Άλλη στιγμή αυτό που σας έλεγα, έχει βγει ήδη τεράστιο το βίντεο. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Φιλάκια!